Ανδρέοπουλος Απόστολος, μέλος των Ενεργών Πολιτών Φασάδων. Θέλω να αναφερθώ στην αναγκαιότητα και τη σπουδαιότητα της ύπαρξης αυτών των συλλόγων με οποιαδήποτε ονομασία, είτε λέγονται ενεργοί πολίτες, είτε σωματεία αλληλεγγύης ή οποιαδήποτε άλλη ονομασία. Η έννοια του ενεργού πολίτη, όπως αναπτύχθηκε ήδη από τους προελαλίσταντες, έχει πολλές εκφάνσεις. Συνεπώς, επειδή κάθε σύλλογος δεν μπορεί να αναπτύσσει δραστηριότητες τόσες, ούτως ώστε να καλύπτει όλες αυτές τις εκφάνσεις, αλλά να στρέφεται και να στοχοποιεί κάτι το συγκεκριμένο, συνεπώς πιστεύω ότι μέσα από τέτοιους συλλόγους, η ύπαρξη των οποίων είπα είναι απαραίτητη, βρίσκει ο καθένας μας μία διέξοδο. Εκείνος ο οποίος θέλει και ενδιαφέρεται άμεσα ή πολύ περισσότερο για το περιβάλλον φερρυπίν, θα μπορεί και του δίνει τη δυνατότητα η ύπαρξη ενός περιβαλλοντικού συλλόγου να δραστηριοποιηθεί σε αυτόν τον τομέα. Χωρίς όμως την ύπαρξη αυτών των συλλόγων, μεμονωμένα ο καθένας μας δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα, απολύτως τίποτα. Όμως, προκειμένου να υπάρξει συνέχεια σε αυτούς τους συλλόγους, πρέπει να υπάρχουν μπροστάριδες. Εάν δεν υπάρχουν μπροστάριδες, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν τη δυνατότητα να εμπνέουν τον κόσμο και να τον κινητοποιούν, αυτοί οι σύλλογοι οπωσδήποτε θα φθαρούν και θα πέσουν σε αδράνεια. Συνεπώς, πρέπει αυτοί οι σύλλογοι να έχουν μια συνεχή επαφή με τα μέλη τους, μια συνεχή επαφή με τον κόσμο. Πώς? Με τα λόγια? Όχι. Με πράξεις. Συνεπώς, εν κατακλείδη, η σπουδαιότητα του συλλόγου και η αναγκαιότητα είναι απαραίτητη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.